Μαλάκα, πώς μπήκε έτσι. Απίστευτο. Πρόλαβα που το έβαλα. Το έγραψες. Ναι. Το έγραψες. Ναι. Κάτσε να τελειώσουμε. Καλά κοντινό. Πάμε καλά. Μπράβο, τέρμα! Μπράβο! Πούλο σας μουνάκια! Ζωγράφισες! Τέλος, παιδιά, και να πάρω και την Ασμίνα που ήταν εδώ. Που ήμουν στο casting σήμερα και μπορεί να με δείτε στην Αργεντινή σε λίγο καιρό. Μαριάννα. Θα ψηφίσετε. Άγγελος. Θα ψηφίσετε. Παντέρα.